πρόσκληση και για την ευκαιρία να επισκεφτούμε το αμπέλι. Χαρά μας που σας υποδεχόμαστε. Πείτε μας μερικά λόγια για εσάς. Ονομάζομαι Κωνσταντίνα Μάκρα, είμαι η εινολόγος του κτήματος εδώ και υπεύθυνη για την παραγωγή των κρασιών. Το κτήμα είναι ένα ιστορικό κτήμα της Ελλάδας. Έχει ιδρυθεί από την πρώτη βασίλισσα της Ελλάδας, την βασίλισσα Αμαλία, γυναίκα του Όθωνα. Ξεκίνησε να δημιουργείται το κτήμα το 1835 περίπου. Σκοπός του ήταν να φέρει τη σύγχρονη για την εποχή τεχνολογία, ό,τι αφορούσε γεωργία και κτηνοτροφική παραγωγή στην Ευρώπη τότε, έτσι ώστε οι Έλληνες να καταλάβουν ότι μπορούν να ζήσουν από τη γη τους. Και είναι κάτι που συνεχίζουμε να το προσβεύουμε και μέχρι σήμερα. Δηλαδή δείχνουμε ότι αξίζει να ασχολείσαι με την αγροτική παραγωγή όταν γίνεται με σωστό τρόπο και βγάζεις, παράγεις ποιοτικό προϊόν. Πάρα πολύ ωραία. Και να πούμε ότι το μέρος είναι εντός του αστικού ιστού. Στην αρχή ήταν 4.000 στρέμματα το αρχικό, μετά έχει κατατμιστεί. Μπορείτε να μας πείτε μερικά λόγια για την παραγωγή του αμπελιού? Ναι, η καλλιέργεια του αμπελώνα όλη της χρονιάς είναι ευθύνη του γεωπόνου που είναι υπεύθυνος για τον αμπελώνα μας εδώ, ο οποίος, με τον οποίο έχουμε άμεση συνεργασία, δίνοντάς του εγώ στοιχεία από το παραγόμενο προϊόν κάθε χρόνο του, στα φύλλη δηλαδή. Συζητάμε και αυτός αποφασίζει τι παρεμβάσεις θα μπορούσαμε να κάνουμε, έτσι ώστε να βελτιώσουμε τα κακό κείμενα, χωρίς να καταστρατηγήσουμε και τους κανόνες της βιολογικής γεωργίας. Όλο το κτήμα βρίσκεται σε βιολογική καλλιέργεια. Στην ουσία ξαναγυρίζουμε λίγο στον τρόπο καλλιέργειας τον παππούδο μας πριν από 80 χρόνια περίπου, όπου εκεί ήταν περισσότερη η έγνοια για την αειφόρο ανάπτυξη. Μπορείς για παράδειγμα να βελτιώσεις τη σύσταση του εδάφους σου χρησιμοποιώντας τα υποπροϊόντα όλου του κτήματος, κάνοντας κομποστοποίηση, οπότε βοηθάς και τη σύσταση του εδάφους από οργανική ύλη, αλλά και το τροφοδοτείς με διάφορα συστατικά που έχουν τα υποπροϊόντα από την παραγωγή σου, ή πάλι μπορείς διάφορα έντομα που είναι παθογόνα, που εσύ δεν τα θες, να τα καταπολεμήσεις χρησιμοποιώντας τα ωφέλιμα. Δηλαδή, για παράδειγμα, πώς έχουμε τη μελίγκρα στην τριανταφυλλιά που της τρώει η πασχαλίτσα. Υπάρχουν αντίστοιχα τέτοια για τις περισσότερες περιπτώσεις. Και έτσι περιορίζονται και τα χημικά ψεκάσματα. Οπότε ναι, δεν υπάρχουν τέτοιες διαδικασίες. Βέβαια το καλό είναι ότι το κτήμα είναι αποκομμένο, δεν έχει γυτνίαση με άλλες καλλιέργειες, άρα δεν έχεις επιμολύνσεις από χημικούς τρόπους καταπολέμησης που μπορεί να υπάρξει σε κάποιον γείτονα γεωργό. Γιατί εκεί τα πράγματα λίγο περιπλέκονται και για τους ίδιους τους οργανισμούς που σε πιστοποιούν ότι όντως τηρείς αυτούς τους κανόνες, γιατί σίγουρα υπάρχει μια επιμόλυνση όταν ο γειτονάς σου χρησιμοποιεί χημική καταπολέμηση, για παράδειγμα ζυζανίων. Σίγουρα. Εδώ από ό,τι βλέπετε, από χορταράκι, δόξα τω Θεώ, πάμε καλά. Άλλη μια ερώτηση, ποια είναι η άποψή σας για τα γεωργικά οικοσυστήματα? Η καινούργια αντίληψη και αυτή που πρέπει να υιοθετήσουν πλέον όλοι οι γεωργοί είναι ότι πρέπει τα γεωργικά οικοσυστήματα να έχουν μια ολοκληρωμένη διαχείριση, έτσι ώστε να μην έχουν απόβλητα, αλλά συγχρόνως να μην επιβαρύνουν τη γη, ούτε να την αποστραγγίζουν εντελώς, έτσι ώστε να μπορέσουμε να παραδώσουμε
ένα υγιές έδαφος και στις επόμενες γενιές. Σίγουρα. Στο κτήμα έχουμε ένα μέρος, θα το δούμε παρακάτω, που κάνουμε και κομποστοποίηση, όπου μαζεύονται όλα τα κηπό του κτήματος, δηλαδή οτιδήποτε κλαδεύουμε, μαζεύονται οι κοπριές από τα άλογα που σταυλίζονται στο κτήμα, καθώς και όλα τα υπολείμματα από το εινοποιείο, που τα υπολείμματα είναι το υπόλοιμα του σταφυλιού, αφού τα ζουλήξουμε και πάρουμε το γλέφκος, το μούστο δηλαδή, είναι οι ινολάσπες αφού γίνει το κρασί το κατακάθι κάτω. Όλα αυτά μαζεύονται σε μια μεριά όπου γίνεται η κομποστοποίηση και την επόμενη χρονιά χρησιμοποιείται για λίπανση στον αμπελώνα. Αυτό πέφτει σειρά παρασειρά και στη σειρά που δεν μπαίνει το κομπόστ σπέρνουμε βίκο, το οποίο ονομάζεται και χλωρή λίπανση αυτός ο τρόπος, γιατί τα ψυχανθή έχουν την ιδιότητα να δεσμεύουν άζωτο από την ατμόσφαιρα και να το οδηγούν προς το ριζικό του σύστημα. Οπότε αφού εσύ αφήσεις το εσπύρις ριζώσει και μετά αφού αναπτυχθεί ο βλαστός του περίπου 20-25 πόντους, οργώσεις και το ενσωματώσεις μέσα στο έδαφος, αμέσως έχεις κάνει μια λίπανση χωρίς να έχεις επιβαρύνει ούτε χημικά το έδαφος ούτε τίποτα. Έτσι, και αυτό γίνεται την επόμενη χρονιά. Η σειρά που είχε πάρει βίκο παίρνει κομπόστ και η σειρά που είχε πάρει κομπόστ παίρνεται με βίκο. Γίνεται να αλλάξει. Πάρα πολύ ωραία. Αυτά που έχουν τα φύλλα τους ξεραθεί είναι ήμερο, είναι αυτό που δίνει την παραγωγή. Κωνσταντίνα, να πούμε πως το κτήμα είναι πολύ κοντά στο κέντρο της πόλης, 7 χιλιόμετρα για την ακρίβεια, ναι, και προσβάσιμο από μέσα μαζικής μεταφοράς. Αυτό πώς έχει βοηθήσει στην επιχειρηματικότητα? Αυτό μας βοήθησε πολύ, γιατί καταφέραμε αυτή τη στιγμή να πουλάμε όλη την παραγωγή κρασιών που κάνουμε στο κτήμα, από εδώ, από το κατάστημα του κτήματος, μέσω ξεναγήσεων που γίνονται. Ξεκινήσαμε περίπου πριν από 13 χρόνια αυτό το εγχείρημα, όπου οι ξεναγήσεις αρχίσαν να γίνονται μια φορά το μήνα, γίνανε 2 φορές το μήνα, γίνανε κάθε Σαββατοκύριακο, μετά γίνανε και Σάββατο και Κυριακή, και έχουμε φτάσει σήμερα στο σημείο να έχουμε σχεδόν καθημερινά κάποια γκρουπ που επισκέπτονται το κτήμα. Πολύ ωραία. Οι ξεναγήσεις κρατάνε περίπου 2 με 2,5 ώρες, όπου γίνεται μια βόλτα στον αμπελώνα, γίνεται στον πύργο και στο πάρκο στον κήπο του πύργου, και στο εινοποιείο, και καταλήγουμε στο κατάστημα όπου δοκιμάζονται και τα κρασιά του κτήματος μαζί με εκλεκτά εδέσματα, και βέβαια μπορώ να πω ότι όλοι οι επισκέπτες φεύγουν κατευχαριστημένοι και όλοι αγοράζουν και κάποιο από το προϊόν που δοκιμάσανε. Πολύ ωραία. Άρα και η τοπική κοινότητα που είναι αστική κυρίως μπορεί να έρθει σε επαφή με τη φύση και την παραγωγή του ίνου και του αμπελώνα. Σίγουρα, και να πω εδώ ότι η τοπική κοινότητα μας στήριξε πάρα πολύ στα πρώτα βήματα αυτού του εγχειρήματος. Θυμάμαι πρόσωπα που τα βλέπα και τα ξανάβλεπα σε κάποιες ξεναγήσεις όταν είχαμε πρωτοξεκινήσει, όπου κάθε φορά ερχόντουσαν, φέρνονταν μαζί κάποιον καινούριο φίλο τους. Μετά εκδηλώσανε το ενδιαφέρον αν μπορούν να κάνουν κάποια εκδήλωση μέσα στο κτήμα, οπότε σιγά σιγά βγήκε και ένα καινούριο κομμάτι, ένα καινούριο κομμάτι δραστηριότητας, όπου μπορεί κάποιος να κάνει πάρτι και για το παιδί του σε ειδικά διαμορφωμένο χώρο του κτήματος, μέχρι και μεγάλες εκδηλώσεις και επιχειρηματικά event γίνονται. Οπότε πια είναι όλη τη βδομάδα, εκτός από τα Σαββατοκύριακα, έχουμε τέτοια δραστηριότητα. Πολύ ωραία. Είναι Δούνε και Λαβίν λοιπόν. Και εσείς έχετε πελατεία και... Ναι, και προβάλλετε το προϊόν μας, προβολή, και αλλά περνάει και καλά ο κόσμος, έχει επαφή με τη φύση, όπως είπαμε πριν. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτός ο δρόμος που οριοθετείται από τις υπεριονόβιες ελιές είναι και αυτό ένα φυσικό μνημείο διατηρηταίο, γιατί είναι ο δρόμος από τον οποίο ερχόταν η βασίλισσα Αμαλία η Πασδή από το παλάτι να επισκεφτεί
το κτήμα της, το οποίο το επισκεπτόταν καθημερινά. Δεν διέμενε όμως στον πύργο, τον επισκεπτόταν καθημερινά για να επιβλέπει τις εργασίες του κτήματος. Ξέρουμε επίσης πως έχει και κοινωνικό πρόσημο η επιχείρηση. Μπορείτε να μας πείτε μερικά παραπάνω πράγματα γι' αυτό? Έχουμε συνεργασία με διάφορους φορείς, όπως είναι το Κέντρο της Γης, αλλά και η Κιβωτός, όπου δημιουργούν, ειδικά η Κιβωτός έχει δημιουργεί διάφορα προγράμματα κατά τη διάρκεια του χρόνου. Φιλοξενεί παιδιά κυρίως του Δημοτικού και τις πρώτες τάξεις του Γυμνασίου, όπου κάθε εποχή του χρόνου κάνουν ένα project ανάλογα με το τι υπάρχει στη γεωργική παραγωγή εκείνη την εποχή. Δηλαδή, κάνουν το Σεπτέμβρη για τον τρίγο. Στείνεται μια ολόκληρη διαδρομή, όπου βλέπουν τα παιδιά μέχρι που πατάνε ακόμα και στα φύλλα με τα πόδια τους. Αυτή την εποχή είναι το project για την ελιά, όπου μαθαίνουν ότι είναι αυτή η εποχή που μαζεύει η ελιά, βγαίνει το φρεσκολάτι και αυτό. Και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό, γιατί τα παιδιά της πόλης πια στην εποχή μας έχουν χάσει την επαφή με τη φύση, ναι. Δεν ξέρουν πότε γίνεται τι, θεωρούν εντελώς φυσικό να τρώνε τα ίδια φρούτα όλο το χρόνο ή το ίδιο προϊόν όλους τους μήνες του χρόνου, και αυτό είναι κάτι πολύ θετικό, νομίζω, που πρέπει να περνάει στη νέα γενιά. Και είναι λίγο δύσκολο στα σχολεία από μόνο τους, ό,τι και να κάνουν, άμα δεν γίνεται βιωματικός ο τρόπος του μαθήματος, ναι, δεν μένει στα παιδιά. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και υπάρχει ο χώρος που μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Και είναι το κτήμα μας. Σίγουρα. Κωνσταντίνα, πες μας, γιατί εδώ βλέπουμε διαφορετικά χρώματα στα φύλλα? Βλέπουμε αυτό γιατί είναι διαφορετικές οι ποικιλίες των σταφυλιών. Είμαστε στο κάτω κομμάτι του αμπελώνα τώρα. Οι ποικιλίες που έχουμε είναι από λευκά, ροδίτης, ασύρτικο, μαλαγουζιά, σοβινιό μπλαν και σαρντονέ, και από κόκκινα είναι καμπερνέ σοβινιόν και μερλό. Εκεί που αλλάζουν τα χρώματα, αλλάζει και η ποικιλία, γιατί κάθε ποικιλία έχει ένα διαφορετικό κύκλο ζωής στα φύλλα της. Αυτή η εποχή είναι μαγική, γιατί έχουμε τελείως διαφορετική όψη στον αμπελώνα και μπαίνουμε πια στα γήινα χρώματα, στα κοκκινοκαφέ και στο κίτρινο-πράσινο. Κωνσταντίνα, να πούμε ότι εδώ βρισκόμαστε στην αυλή του πύργου, στους τάβλους στην ακρίβεια. Αυτή τι παράμετρος είναι για την αμπελώνα? Ναι, εδώ βρισκόμαστε στους τάβλους των αλόγων, που είναι άλλο ένα κομμάτι της δραστηριότητας του κτήματος, ο σταυλισμός των αλόγων. Τα άλογα δεν ανήκουν στο κτήμα, παρέχουμε σταυλισμό, γιατί είναι, όπως καταλαβαίνετε, είναι ζώα τεράστιας ευφυΐας, αλλά και τεράστιου όγκου 400-500 κιλών, τα οποία θέλουν πολύ μεγάλη έκταση για να μπορούν να βρίσκονται σε καλή φυσική κατάσταση. Οπότε εδώ υπάρχει ο χώρος να μπορούν να ασκηθούν. Φιλοξενούμε και άλογα που είναι αθλητές, παίρνουν μέρος σε αγώνες υπερπήδησης εμποδίων, και υπάρχουν και στίβος υπερπήδησης εμποδίων, αλλά και απλής εξάσκησης, όπου μπορούν να κρατηθούν σε φόρμα. Πάρα πολύ ωραία. Άρα συνδυάζεται και η υπασία και η ξεναγήση στην αμπελώνα. αμπελώνα. Και βρισκόμαστε μπροστά και σε μία κρίνη από την εποχή της Βασίλισσας Αμαλίας, όπου έτρεχε νερό και μπορούσαν να πιούν νερό τα άλογα. Τώρα βρισκόμαστε στο ενοποιείο, Κωνσταντίνα. Να πούμε ότι όλη η παραγωγή μεταφέρεται εδώ και η εινοποίηση γίνεται στον συγκεκριμένο χώρο. Μπορείς να μας πεις παραπάνω πράγματα γι' αυτό? Όλη η διαδικασία λοιπόν γίνεται μέσα στο κτήμα. Εινοποιούμε μόνο
τα δικά μας τα φύλλα, αυτά που παράγονται δηλαδή μέσα στο κτήμα. Γι' αυτό και από χρονιά σε χρονιά παίζει λίγο ο αριθμός των φιαλών που παράγουμε, γιατί εξαρτάται από την παραγωγή του αμπελώνα μας. Βρισκόμαστε σε ένα κτίριο το οποίο είναι διατηρηταίο και έχει γίνει αποκατάσταση και έχουν γίνει οι απαραίτητες βελτιώσεις που χρειάζονται για να μπορεί να φιλοξενήσει παραγωγή τροφίμου. Γιατί και το κρασί είναι ένα τρόφιμο χαμηλού κινδύνου, βέβαια. Και σύγχρονη πλέον παραγωγή, έτσι. Ναι. Αναπαλαιώθηκε δηλαδή, αξιοποιήθηκε αυτό το κτίριο. Ναι. Βέβαια με σύγχρονο μηχανολογικό εξοπλισμό. Έτσι βλέπουμε όλες τις ανοξίδωτες δεξαμενές που υπάρχουν, οι οποίες είναι όλες με μανδύα για να υπάρχει δυνατότητα ψήξης του προϊόντος. Και το σύγχρονο πιεστήριο που είναι απέναντί μας, καθώς υπάρχει και εμφιαλωτική γραμμή στο βάθος. Τον καιρό του τρίγου είναι μια εποχή που χρειάζεται, είναι πάρα πολλές ώρες δουλειάς. Μέσα σε πάρα πολύ λίγες μέρες φτιάχνεις την παραγωγή όλης της χρονιάς και ό,τι δεν προλάβει να κάνεις τότε καλά, σε κυνηγάει όλη τη χρονιά. Που έχει μεγάλη ένταση. Και είναι και η εποχή που έχουμε και πολλούς φοιτητές που κάνουν και την πρακτική τους άσκηση είτε από το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, είτε από το Γεωπονικό, είτε από τα ΙΕΚ που φιλοξενούν αντίστοιχα τμήματα. Από τμήματα εινολογίας. Από τμήματα εινολογίας γενικά και από όλη την Ελλάδα γενικότερα. Οπότε τα παιδιά έρχονται σε επαφή με το αντικείμενο που πρόκειται μετά να ασχοληθούν επαγγελματικά και μετά έχουν και την ευκαιρία να δουν και το κομμάτι της προώθησης του προϊόντος, γιατί μπαίνουν και στη διαδικασία στο να βοηθήσουν στο κύκλο των εργασιών που γίνονται στις ξεναγήσεις και στο wine tasting που ακολουθεί στο τέλος της ξενάγησης. Και σε μια καθετοποιημένη παραγωγή, γιατί είδαμε τον αμπελόν να γίνει παραγωγή του πρώτου προϊόντος και μετά του σταφυλού, εδώ γίνεται τηνοποίηση, παράγεται το κρασί και συνεχεία από το κατάστημα δίπλα γίνεται και η τελική πώληση του προϊόντος. Μια πλήρως δηλαδή ανεξάρτητη μονάδα που τα κάνει όλες τις αυτό είναι θετικό και για τον επιχειρηματία, αλλά είναι θετικό και για το καταναλωτικό κοινό. Για τον επιχειρηματία είναι καλό γιατί πετυχαίνει να παίρνει καλύτερη τιμή, γιατί δεν έχουμε κάποιο μεσάζοντα. Σίγουρα. Και για το καταναλωτικό κοινό είναι πάλι το ίδιο καλό, γιατί το παίρνει μέσα από την πηγή, οπότε και αυτός γλιτώνει τα του μεσάζοντα, τα έξοδα. Ναι, δεν αυξάνεται το κόστος. Και έχετε και την επίβλεψη όλης της ποιότητας της παραγωγής. Ναι, ακόμα ελέγχουμε και τις συνθήκες που συντηρείται το προϊόν μέχρι να φτάσει στα χέρια του καταναλωτή, γιατί και αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα με τη διακίνηση. Και τα αποθήκευση και τα λοιπά. Ναι, είναι πολύ μεγάλο ζήτημα. Και είναι και πολύ κοντά στην πόλη που δεν χρειάζεται να πάνε σε σούπερ μάρκετ ή κάτι τέτοιο. Είναι πολύ εύκολο να έρθουν και να πάρουν κρασί που μεγαλώνει εδώ τα πέλη και μετά εινοποιείται σε ένα σημείο. Αλλά έχουμε και τη διαδικασία ότι μπορούμε να κάνουμε και delivery, να πηγαίνουμε στο σπίτι, αν από κάποια ποσότητα και πάνω, να μπορούμε να πηγαίνουμε στο σπίτι. Μας λες μερικά πράγματα για το κρασί καθ' αυτό, για το προϊόν. Λοιπόν, βγάζουμε λευκά και κόκκινα κρασιά. Τα λευκά μας, οι ετικέτες μας φέτος αποκτήσανε κι άλλο ένα μέλος, που είναι το κρασί από ασύρτικο, που προέρχεται από τον αμπελώνα, που είναι στο ψηλότερο σημείο του κτήματος, εκεί που συζητήσαμε προηγουμένως, επάνω. Είναι το πιο ψηλό σημείο του κτήματος, συγχρόνως και το πιο ανεμοδαρμένο βέβαια, έτσι. Επομένως, έχουμε μία ετικέτα ασύρτικο από το ομώνυμο σταφύλι, μία ετικέτα μαλακουζιά, μια ετικέτα που την ονομάζουμε Πτάλοφος Λευκός και είναι από Σαρντονέ, και άλλη μια ετικέτα που τη λέμε Ήλιο, το οποίο είναι από Ροδίτη και Σοβινιόν Μπλαν. Για τα λευκά μας, επειδή αυτά που προέρχονται από τις πιο αρωματικές ποικιλίες, όπως είναι η μαλακουζιά, κάνουμε και τη διαδικασία της κρυοκύλησης πριν να πάρουμε το γλέφκος από το σταφύλι, δηλαδή αφήνουμε λίγο σε επαφή το γλέφος με τις φλίδες πριν το πιέσουμε. Έχουμε παγώσει το σταφύλι, γεμίζουμε το πιεστήριο και το αφήνουμε να μείνει για μερικές ώρες ανάλογα με την υγιεινή κατάσταση του σταφυλιού. Και εν συνεχεία το πατάμε και έτσι έχουμε όλο τον πλούτο του αρώματος που μπορεί να μας δώσει ποικιλία. Εν συνεχεία και τα λευκά μας τα δίνουμε μέσα στη χρονιά.
Χωρίς να σημαίνει αυτό ότι και την επόμενη και τη μεθεπόμενη χρονιά θα είναι άσχημα. Εν συνεχεία βγάζουμε και ένα κόκκινο, το οποίο λέγεται επτάλαφος ερυθρός η ετικέτα, το οποίο μένει για ένα χρόνο σε δρύινα βαρέλια των 225 λίτρων και μετά από ένα χρόνο εμφιαλώνεται και αυτό μένει περίπου 3-4 χρόνια στη φιάλη και μετά το βγάζουμε στην παραγωγή, στον καταναλωτή. Οπότε καταλαβαίνεις ότι πρόκειται για ένα κρασί που έχει αναπτύξει άλλο πλούτο στα αρώματά του, έχουν περάσει δευτερογενή και τριτογενή αρώματα. Όλα αυτά είναι το καλό, το πώς προωθούμε το προϊόν μας μέσα από τις ξεναγήσεις εδώ, ότι αφού ο επισκέπτης έχει έρθει, έχει καταλάβει όλη την παραγωγική διαδικασία, το πώς αγαπάμε όλη αυτή τη διαδικασία και πώς την προσέχουμε, καταλήγει να τα δοκιμάσει όλα αυτά μαζί με ένα μικρό έδεσμα που ταιριάζει, που μπορεί να φαίνεται μερικές φορές ταπεινό, αλλά είναι εξαιρετικό. Δηλαδή, για παράδειγμα, ξεκινάμε με μια χορτόπιτα που μπορεί να φαίνεται ότι είναι ένα ταπεινό έδεσμα, αλλά που ταιριάζει πάρα πολύ ωραία με τα λευκά. Ωραία. Μερικές χρονιές που είναι πιο καλές για τα κόκκινα, τα κρατάμε και για πιο βαθιά παλαίωση. Και μάλιστα όταν πλησιάζουμε προς τη δεκαετία, αυτά αρχίζουν και μας δίνουν και τόνους σοκολάτας και καφέ, οπότε εκεί μπορεί να κλείνουμε τη γευσηγνωσία με ένα μικρό κομματάκι σοκολάτας bitter. Λοιπόν, Κωνσταντίνα, κλείνοντας, μπορείς να μας πεις κάποιες συμβουλές για έναν ανερχόμενο ή ανερχόμενη επιχειρηματία που θέλει να ασχοληθεί στον αγροτικό τομέα μέσα στην πόλη? Θα ήθελα να του πω ότι αν αγαπάει τη φύση, αν αγαπάει να βλέπει το ότι αλλάζουν οι εποχές, έχει διαφορετικά χρώματα το φύλλο κάθε εποχή, δεν έχουν φύλλο τα φυλλοβόλα το χειμώνα, ακόμα και τα ζωήφια, οι πεταλούδες, οι μέλισσες, πότε έρχονται και για ποιο λόγο, να ασχοληθεί ανεπιφύλακτα, αλλά να ασχοληθεί σοβαρά. Δηλαδή, ας ακολουθήσει και τέτοια κατεύθυνση στις σπουδές του, ας έχει συνεργάτες σωστούς για το κάθε σημείο, για το κάθε σημείο κλειδί, και να έχει στο μυαλό του ότι για κάθε σημείο που θα προσπαθήσει να ανοιχτεί, ας συμβουλευτεί και τον ειδικό. Σίγουρα. Από εκεί και πέρα δεν νομίζω ότι έχει κάτι να φοβηθεί. Άλλωστε η Ελλάδα είναι μια χώρα που είναι συνυφασμένη με τη γεωργική παραγωγή και θα είναι ευχής έργων η νέα γενιά να ξαναμπεί σε αυτή τη διαδικασία και να συνεχίσει είτε ένα μικρό είτε ένα μεγαλύτερο αγρόκτημα να υπάρχει, είτε είναι στον αστικό ιστό είτε όχι. Ο αστικός ιστός απλώς σου δίνει το πλεονέκτημα ότι μπορείς να κάνεις όλη αυτή την ιστορία του επισκέψιμου που σε φέρνει κοντά με το καταναλωτικό κοινό. Αλλά πια έχει αρχίσει ο καταναλωτής και εκπαιδεύεται και εκτιμάει και το καλοπροϊόν και το βιολογικό προϊόν και πολλές φορές και στην εκδρομή του επιλέγει να πάει σε ένα κτήμα που είναι κοντά στον προορισμό που πηγαίνει. Ακριβώς, ακριβώς. Σε ευχαριστούμε πολύ, Κωνσταντίνα, για τη συνέντευξη και για τον χρόνο χρόνο σου και για τις πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες που λάβαμε σήμερα. Ευχαριστούμε.